Η μεγαλύτερη μας πρόκληση ήταν στο πώς να γίνουμε proactive αντί reactive στο θέμα συντήρησης του στόλου μας. Η Frotco μας έδωσε ένα solution το οποίο παίρνουμε live μετρήσεις από τα αυτοκίνητα έτσι ώστε να ακολουθούμε το πρόγραμμα συντήρησης του κατασκευαστή. Βάσει αυτού είμαστε στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσουμε ότι ξεκινήσαμε μια συνεργασία η οποία πληρεί τις προϋποθέσεις που είχαμε αναθέσει από την αρχή με έναν πολύ επαγγελματικό approach το οποίο η αλήθεια μας δίνει μεγάλες βοήθειες στην ομάδα μας και γενικότερα στο στόλο μας. Το project της Exnes ήταν μια μεγάλη πρόκληση, όχι τόσο για την Frotcom Cyprus μόνο, αλλά και για την Frotcom International, για τον λόγο ότι πρώτη φορά έχει ζητηθεί και έχει εφαρμοστεί ένα σύστημα το οποίο καταγράφει ή διαβάζει από τους εγκεφάλους των οχημάτων για το maintenance των αυτοκινήτων, όπως είναι το service, η αλλαγή λαδιού, τα φρένα, ακόμα και για το λάδι του gearbox. Είναι ένα project το οποίο ξεκίνησε εδώ και αρκετών καιρών για να μπορέσει να υλοποιηθεί.